Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Αθλητικού Ομίλου Μοσχάτου σας καλωσορίζει στην εορταστική εκδήλωση των τμήματων υποδομής του Συλλόγου και ευχόμεθα ολόψυχα σε εσάς και τις οικογένειές σας καλή χρονιά με υγεία, ευτυχία και επιτυχίες. Δεν είναι τυχαίο που αυτή η εκδήλωση έχει επιλεγεί ως η εκδήλωση της χρονιάς, διότι έτσι θέλουμε να σας θυμίζουμε ότι οι άνθρωποι του Συλλόγου μας είναι συνεπείς και προσιλωμένοι στους στόχους που έχουν τεθεί εδώ και χρόνια για την ανάπτυξη αθλητών, προπονητών, παραγόντων και φιλάθλων που θα προέρχονται από την κοινωνία της πόλης μας με τη φιλοσοφία της σκληρής δουλειάς σε υψηλό επίπεδο, παρότι είμαστε ερασιτέχνες, και τη φιλοσοφία του εφαγωνίζεστε. Εφέτος είναι η πρώτη χρονιά που βλέπουμε αθλητές προερχόμενους από τα τμήματα υποδομής να αγωνίζονται με την πρώτη ομάδα. Όπως Βαβάκας, γεννημένος το 93, Καρδαράς, γεννημένος το 94, Φόρτιος το 94, Πολύμερος το 92, Γραμματικός το 91. Επίσης χτυπούν με επιμονή την πόρτα της πρώτης ομάδας οι έφηβοι Καρκαβίδας και Δεδής του 95, οι οποίοι έχουν πολλά λεπτά συμμετοχή σε αγώνες πρωταθλήματος και 3-4 ακόμη έφηβοι που μπαίνουν 18 και παίρνουν αίσθηση από πραγματικούς αγώνες. Επίσης βλέπουμε προπονητές όπως ο Αντώνης Δημητρίου για τρίτο χρόνο στην ομάδα, ο Γιάννης Αλβιάτος για έβδομο χρόνο στην ομάδα, ο Βασίλης Σακάς για τρίτο, ο Σαμάς Αναστασιάκης για δεύτερο. Βλέπουμε νέους παράγοντες όπως ο Στέφανος Παναρίτης και η Δημήτρης Καρδαράς και ο Κύριος Μαριώνης, οι οποίοι ήταν κοντά στην ομάδα, αλλά εδώ είναι πολύ ενεργά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Επίσης βλέπουμε σε αγώνες της ομάδας φιλάθλους που είχαν χρόνια να έρθουν στο γήπεδο και μαζί με μερικούς καινούριους μας υπερβεβαιώνουν ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Σας υποσχόμεθα ότι θα συνεχίσουμε στην ίδια κατεύθυνση με όλες τις δυνάμεις μας για να πραγματοποιήσουμε τους στόχους μας. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο της Ελευθερίας Μοσχάτου, κάπου εδώ είναι ο Νίκος, του αδελφού Σωματείου Ελευθερία Μοσχάτου, διότι ήταν οι μόνοι μέχρι στιγμής που κατάλαβαν τη φιλοσοφία μας και συμφώνησαν με τον τρόπο δουλειάς που κάνουμε και μας εμπιστεύτηκαν το ποδοσφαιρικό του τμήμα. Σας ενημερώνω ότι την 6η Φεβρουαρίου τελειώνει η επίπονη και χρονοβόρος διαδικασία της συγχώνευσης με τελευταίο σταθμό την αλλαγή της ονομασίας της ομάδας μας από Αθλητικό Όμιλο Μοσχάτου σε Αθλητική Ένωση Μοσχάτου, καθώς επίσης και στη διαμόρφωση του νέου σχήματος που θα θυμίσει ότι η Αθλητική Ένωση Μοσχάτου έχει προέλθει από την Ένωση του Ποδοσφαιρικού Τμήματος της Ελευθερίας με τον Αθλητικό Όμιλο Μοσχάτου. Ευχαριστούμε θερμά το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου για την παραχώρηση της αίθουσας. Ευχαριστούμε εσάς για τη στιγμή που μας κάνατε να είστε σήμερα κοντά μας. Ευχαριστούμε τους συλλογικούς χορηγούς και τους φίλους της ομάδας για τις πολύτιμες υπηρεσίες τους και καλό τον Στέφανο Παναρίτη να συνεχίσει. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή.